Πάμε να σας πω πώς παραλίγο να φάμε πιστόλι 2.000 ευρώ. Όχι κύριε, δεν τα χρωστάω, παρακάτω. Μας παίρνει τηλέφωνο ένας τύπος. Και μας λέει: Θέλω το καλύτερο σου στρώμα. Αρχίζει να ρωτάει για υλικά, για διαστάσεις, λεπτομέρειες και αυτά. Λέμε: Εντάξει, λέμε. Ένα χιλιάρικο. Στέλνει την παραγγελία, λέει: Θα σας κάνω εξόφληση τώρα. Στείλτε μου, λέει, το λογαριασμό. Του στέλνουμε στο δικό μας λογαριασμό της τράπεζας, λέει όλα καλά. Μετά από 10 λεπτό παίρνει τηλέφωνο πανικόβλητος και λέει: Έκανα μια μεγάλη βλακεία. Λέει: Τι έκανες? Λέει: Κατά λάθος, λέει, σου πέρασα, λέει, 3.000 ευρώ, λέει, στον τραπεζικό λογαριασμό. Αλλά επειδή τα πέρασα από άλλη τράπεζα, θα φανούν αύριο. Θέλω να μου τα επιστρέψεις τώρα γιατί τα έχω ανάγκη. Λέει: Θα σου στείλω και το αποδεικτικό τη τράπεζα. Όπα, λέμε, μισό λεπτό. Τι έγινε εδώ? Ψαχνόμαστε, αρχίζουμε να αντιλαμβανόμαστε ότι η δουλειά κάπου βρωμάει. Του λέμε: Μόλις δούμε τα λεφτά, θα σου κάνουμε και εμείς την επιστροφή. Ένα μου χρωστάς, ένα σου χρωστάω, πάτσι. Λέει: Επειδή τα πέρασα από άλλη τράπεζα, λέει, θα φανούν αύριο, αλλά εγώ τα έχω ανάγκη σήμερα. Και ο πονηρός τι κάνει? Βάζει και έναν άλλο να πάρει τηλέφωνο που λέει ότι είναι και καλά ο λογιστής του. Έτσι είναι. Αν πώς αλλιώς είναι, ρώτα και το λογιστή σου. Εμείς τίποτα. Του λέμε: Αν δεν φανούν τα χρήματα στην τράπεζα, δεν γίνεται καμία επιστροφή. Αυτό συνεχίζει και πιέζει και λέει: Θα ακυρώσει την παραγγελία, φωνάζει στο τηλέφωνο κτλ. Εμείς ανένδοτοι του λέμε: Κύριε μου, αν δεν φανούν τα λεφτά στον τραπεζικό λογαριασμό, επιστροφή χρημάτων δεν γίνεται. Ούτε αύριο, ούτε και μεθαύριο. Εννοείται ότι ούτε ο πελάτης ξαναφάνηκε, ούτε και εμείς είδαμε ποτέ τα 3.000 ευρώ. Ήταν η κλασική απάτη που κάνουν με το ψεύτικο καταθετήριο. Γι' αυτό εφιστώ την προσοχή σε όλους. Ποτέ επιστροφή χρημάτων αν δεν τα δείτε στον τραπεζικό σας λογαριασμό. Έχετε πάθει κι εσείς κάτι παρόμοιο? Για γράψτε μου λίγο στα σχόλια.